Έλα ρε Λεγγένη, τι έγινε? Πώς με είπες? Λεγγένη. Λεγγένη. Τι είναι το Λεγγένη, ρε? Ο Χαμάλης στις φυλακές, ρε. Σοβαρά μιλάς τώρα. Αυτός που κάνει δουλειά στη φυλακή, ο Μισό λεπτό. Χαμάλης. Ο Χαμάλης των φυλακών είναι έγκλειστος ή είναι τέτοιο? Έγκλειστος. Θαλαμοφύλακας. Που σκύβει να πιάσει το σαπούνι, ρε. Και πώς λέγεται αυτός? Λεγγένης. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Χρήστο, άκου να σε πω, ρε. Πάμε ρε Λεγγέν. Λοιπόν, γιατί πρόβλημα έχεις? Θα το λύσω ρε φίλε. Ξέρεις, είμαι Άκου να δυνατός. σε πω, είναι Είμαι 5 δυνατός. γράμματα και αρχίζει από όμικρον. Είναι 5 γράμματα και αρχίζει από όμικρον. Ναι. Δύσκολα με βάζεις ρε φίλε. Ναι, για πες. Και άκου να σε πω. Ναι. Λέει από κάτω. Ναι. Στον Πειραιά και και ο Γάβρος έμαθε καλό. Εγώ βρήκα ούριμα, αλλά δεν με βγαίνει ρε φίλε. Τι βρήκες? Ούριμα. Από όμικρον 5 γράμματα. Ναι. Ποιο είναι αυτό ρε φίλε από όμικρον 5 γράμματα? Έμαθε καλό. Περίμενε. Θα τολμήσω. Για πες. Ότιτζι. Για να δω. Όχι ρε φίλε, δεν είναι. Δεν ταιριάζει. Δεν ταιριάζει. Το τρίτο γράμμα είναι πι. Για δες Για λίγο. να δω. Ναι. Πω ρε μαγκαπή είναι. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Πες μου κιόλας ότι τελειώνει σε ε. Για δες. Πω, σε ε τελειώνει Το κιόλας. βρήκα ρε μαλακα. Όμποε. Για να δω. Για δες. Πω ρε μάκα. Πώς το πηγαίνει έτσι πάνω κάτω ο Καραπάπας? Τα λέγαμε κιόλας.